Θα καλωσορίσουμε τώρα στο στούντιο τον Ανδρέα Θεοφάνους, καθηγητή, πρόεδρο του Κυπριακού Κέντρου Ευρωπαϊκών και Διεθνών Υποθέσεων. Γεια σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε, κύριε Θεοφάνους. Έχουμε πολύ βαριά ατζέντα, αν θέλουμε να συζητήσουμε όλη μέρα μαζί. Δυστυχώς δεν έχουμε όλο τον χρόνο, αλλά οι εξελίξεις είναι πολλές. Θέλω καταρχάς ένα σχόλιο από εσάς για την επίσκεψη του Προέδρου Χριστοδουλίδη στην Ουκρανία στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, όπου συζητείται και βρίσκεται στο τραπέζι το αμερικανικό σχέδιο. Να σας πω, η Κύπρος αναλαμβάνει την Προεδρία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου από αρχές Ιανουαρίου. Ως εκ τούτου, μια τέτοια επίσκεψη είναι αναμενόμενη. Πέραν τούτου όμως, θέλω να πω το εξής. Διαχρονικά έλεγα και λέγω ότι στην εξωτερική πολιτική πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τόσο το διεθνές δίκαιο όσο και τη realpolitik. Σήμερα υπάρχει ένα σχέδιο των ΗΠΑ, υπάρχει μια διχογνωμία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΗΠΑ και φαίνεται ότι η Ουκρανία χάνει τον πόλεμο. Άρα, ενώ γίνεται η επίσκεψη, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε δηλώσεις, σε τοποθετήσεις και ούτω καθεξής. Όταν λέτε χάνει τον πόλεμο η Ουκρανία, σημαίνει ότι η Ρωσία παίρνει αυτό που ήθελε εξ αρχής? Δεν θα διατηρήσει την εδαφική της ακεραιότητα. Η Ουκρανία θα μπορούσε να διατηρήσει την εδαφική της ακεραιότητα πριν την εισβολή, αν έδινε αυτονομία στους ρωσόφωνους και αν ακολουθήσει πιστά μια πολιτική ουδετερότητας. Αυτό δεν έγινε. Δυστυχώς δεν μπορεί να γυρίσει το ρολόι πίσω. Θλίβομαι πραγματικά για αυτό που γίνεται, λυπούμε για τους νεκρούς. Είναι παραβίαση του διεθνούς δικαίου, αλλά σε έναν κόσμο άναρχο το διεθνές δίκαιο δεν έχει τον πρώτο λόγο. Και αυτή τη στιγμή με κάποιο τρόπο θα πρέπει να τελειώσει ο πόλεμος. Εκείνο το οποίο συζητείται είναι τελειώνει ο πόλεμος με κατάπαυση του πυρός όπως στην Κορέα, που δεν νομιμοποιείται τίποτε, ή γίνεται μια κατάσταση πραγμάτων όπου γίνεται μια κανονικοποίηση. Αυτό το πράγμα δεν το ξέρουμε. Και δυστυχώς αυτόν τον πόλεμο πρώτα τον πληρώνουν οι Ουκρανοί, αλλά δυστυχώς, αλλά και η Ευρώπη έχει τεράστιο κόστος. Κύριε Θεοφάνους, ο δυνατός στην υπόθεση είναι η Ρωσία? Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ναι, αλλά ο πόλεμος δεν είναι μόνο μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Ήταν μεταξύ Ρωσίας και Δύσης. Δυστυχώς. Και αν πάμε πίσω να το αναλύσουμε, να αξιολογήσουμε αυτή την κατάσταση, δυστυχώς δεν κατεβλήθηκε κάποια προσπάθεια μετά το 1991 για να υπάρξει μια ουσιαστική συμφωνία για θέματα ασφάλειας και συνεργασίας στην Ευρώπη και διεθνώς μεταξύ της Δύσης και Ανατολής. Αυτό το πράγμα γίνεται κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Το λέτε το 1991 όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση. Ναι. Κοιτάξτε, σαν Κυπριακό Κέντρο Ευρωπαϊκών και Διεθνών Υποθέσεων, διοργανώναμε τακτικά συνέδρια πάνω σε αυτή την υπόθεση. Είχαμε φιλοξενούμενους και κλειστά και ανοιχτά συνέδρια. Είχαμε φιλοξενούμενους και Αμερικανούς, Βρετανούς, Γάλλους, Γερμανούς και Ρώσους. Κάποτε και από Ισραήλ. Γινόντουσαν οι συζητήσεις και μετά έβλεπα τις αντιπροσωπείες ξεχωριστά. Μπορώ να σας πω κάτι που οι Ρώσοι επαναλάμβαναν σε μένα. Πες στους φίλους σου, τους Ευρωπαίους και τους Αμερικανούς, ότι δεν είμαστε μια ηττημένη δύναμη. Και ότι η επέκταση του ΝΑΤΟ προς Ανατολάς δεν είναι ανοιχτή. Ναι, αλλά έτσι όπως τα λέτε, συμφωνώ, δεν διαφωνώ, είναι σαν να διαφαίνεται ότι η Ρωσία τα έβαλε με τη Δύση και τελικά κέρδισε. Γιατί αν θεωρήσουμε ότι τα εδάφη, η επιρροή, η νομιμοποίηση, οι πληθυσμοί, όλα αυτά ήταν το ζητούμενο της Ρωσίας όταν ξεκίνησε αυτή την εισβολή και τον πόλεμο, τώρα έρχεται με ένα αμερικανικό σχέδιο να τα νομιμοποιήσει η ίδια η Δύση. Άρα τελικά, κύριε Θεοφάνους, Ρωσία-Δύση 1-0. Κοιτάξτε, είναι πολύ πιο πολύπλοκο το πράγμα. Εκείνο να σας πω το εξής. Η φιλοσοφία της προηγούμενης κυβέρνησης ήταν διαφορετική. Ναι. Στο αποτέλεσμα όμως είναι έτσι. Οι Ρεπουμπλικάνοι ανέκαθεν ήταν πάνω στο θέμα της realpolitik, ανέκαθεν. Μην ξεχνάτε, ποια κυβέρνηση των ΗΠΑ άρχισε σχέσεις με την Κίνα? Επί Νίξον, οι Ρεπουμπλικάνοι.
Αν πάμε σήμερα, υπήρχαν διάφοροι διανοητές στις ΗΠΑ και πριν από την εισβολή που έλεγαν ότι, κοιτάξτε, ο πόλεμος στη σημερινή φάση, οι Ηνωμένες Πολιτείες θα ανταγωνιστούν την Κίνα. Και θεωρούσαν ότι θα ήταν καλό να μην σπρωχτεί η Ρωσία στην ενέργεια της Κίνας. Τον καιρό που σας είχα πει για εκείνα τα συνέδρια, Ρώσοι ακαδημαϊκοί και διπλωμάτες μου έλεγαν εμείς προτιμούμε την Ευρώπη και την Αμερική παρά την Κίνα, αλλά εάν μας πρόξουν δεν θα διστάσουμε. Ναι. Δηλαδή αυτά τα πράγματα έλαμβαναν χώρα στις συζητήσεις. Από την άλλη πλευρά έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία είναι πάρα πολύ αργή, με πάρα πολλά conflict μέσα στο εσωτερικό, δεν είναι μια ενιαία εξωτερική πολιτική, με σκάνδαλα. Είδατε ότι συνελήφθη η Φεντερίκα Μογκερίνη. Δεν είναι μια τυχαία πολιτικός, ήταν μια εκφραστής της ευρωπαϊκής πολιτικής και αντιπρόεδρος, η κυρία Μογκερίνη. Συνελήφθη για διαφθορά. Όλα αυτά τα πράγματα δεν ενισχύουν τώρα και ένα κοινό ευρωπαϊκό όραμα με κοινές πολιτικές. Να σας πω, έτσι δεν είναι? Ναι, να σας πω κάτι που μου είχε μπει κάποιος που δεν είναι μαζί μας πλέον, έχει βγει πριν λίγα χρόνια. Ο Βασίλης ο Μαρκεζίνης. Ήταν φιλοξενούμενος μας, αν θυμάμαι καλά, το 2012. Ο Βασίλειος Μαρκεζίνης. Ο Βασίλειος Μαρκεζίνης, ο οποίος τον είχα γνωρίσει στην Αθήνα, είχε ασχοληθεί με τα θέματα διεθνής πολιτικής και ξέρετε, ο Βασίλης Μαρκεζίνης ήταν γιος του Σπύρου Μαρκεζίνη, δηλαδή ήταν της συντηρητικής παράταξης της Ελλάδας, της σκληρής δεξιάς. Ο Μαρκεζίνης είχε μια φιλοσοφία που έλεγε ότι η ευημερία και η ασφάλεια της Ευρώπης διασφαλίζονται με σχέση καλής γειτονίας με τη Ρωσία. Τη θέση αυτή είχαν και έχουν και κάποια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, αυτή η φιλοσοφία στην Ευρώπη δεν κέρδισε, δεν προχώρησε. Επί Μέρκελ αυτό ακολουθεί το. Σωστό. Η Γερμανία είχε μεγάλη ευημερία με φθηνό πετρέλαιο και φυσικό αέριο από τη Ρωσία. Φτάσαμε σε μια κατάσταση όπου έγινε τελικά η αντιπαράθεση. Και θα έλεγα το εξής, ότι εάν υπήρχε μια στιβαρή ηγεσία στη Γερμανία και στη Γαλλία, καθώς και στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο πόλεμος αυτός θα αποφευγόταν. Και έπρεπε να αποφευθεί. Είναι τραγωδία ότι έχει γίνει ο πόλεμος. Είναι ζήτημα ότι δεν υπήρχε συνοχή, δεν υπήρχε στιβαρότητα στις κυβερνήσεις ή οι δομές και η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι τέτοια? Όλα αυτά και επίσης κάποια στιγμή επεκράτησε και ένα ιδεολόγημα. Δηλαδή, να σας πω το εξής. Εγώ θυμάμαι, πάω πίσω στα συνέδρια που είχαμε διεξάγει κάθε χρόνο. Κάποια στιγμή από το 10 και μετά, από ευρωπαϊκές δεξαμενές σκέψεις όταν θα είχαμε τέτοιου είδους συνέδρια, επέμεναν να είχαμε και να υπήρχε και συζήτηση για τα ενεργειακά ζητήματα και θυμάμαι τότε τους ομιλητές που μου έρχονταν από τις Βρυξέλλες, λέγανε ότι πρέπει να υπάρξει απεξάρτηση από τη ρωσική ενέργεια. Δηλαδή, άρα άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι υπήρχε μια αντιπαλότητα. Ναι. Προσέξτε όμως που είμαστε τώρα, έτσι. Άρα αυτή τη στιγμή... Άρα, εγώ να σας πω το εξής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα δεν είναι στα καλύτερα της. Πιστεύω ότι αντιμετωπίζει τη μεγαλύτερη κρίση από τον καιρό της δημιουργίας της. Αλλά και, ακόμα και σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει να επιλέξει μεταξύ μιας σχέσης σιδηρού παραπετάσματος με τη Ρωσία και ανταγωνισμού συνεχούς, μία σχέση ψυχρής ειρήνης ή σχέσεις καλές γειτονίας. Αλλά μπορείς να τα έχεις καλά με όλους, δηλαδή. Δεν θα τα έχεις καλά με όλους, αλλά δεν μπορεί να κερδίσει μια πυρηνική δύναμη, κύριε Μιχαλάρη. Ναι, αλλά δυτικός προσανατολισμός, αυτό είναι παραμύθι? Ο δυτικός προσανατολισμός της Ελλάδας, της Κύπρου. Μιλώ για την Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα. Ναι, αλλά δεν μπορεί, είμαστε μια ευρωπαϊκή οικογένεια, δεν είμαστε? Η ευρωπαϊκή οικογένεια... Μπορούμε να πάμε κόντρα στην πολιτική, την επίσημη πολιτική της Ευρώπης? Να σας πω, κύριε Μιχαλάρη, με την ευκαιρία που έχουμε και αυτό το συνέδριο αύριο, ναι, με το European Policy Center που είναι οι προκλήσεις ασφάλειας της Ευρώπης και ο ρόλος της Κύπρου. Είναι σημαντικό να το πω αυτό το πράγμα. Ότι τους τελευταίους μήνες που υπάρχει μία επαφή με άλλες δεξαμενές σκέψεις και εν ώψη της Κυπριακής Προεδρίας, στις συζητήσεις μας οι Ευρωπαίοι προσπαθούν να θέσουν τα θέματα ασφάλειας και λένε μονολυθικά ότι το θέμα μας είναι η Ρωσία. Ναι. Από την άποψη τη δική μου, λέω ασφαλώς και είναι ζήτημα το θέμα της εισβολής, της παραβίασης της διεθνούς νομιμότητας στην Ουκρανία από τη Ρωσία, είναι δεκτό. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν
και τουλάχιστον 2 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ελλάδα και η Κύπρου, που αντιμετωπίζουν κίνδυνο από την Τουρκία. Και με βάση την αρχή της αναλογικότητας, εμείς ως Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά και ως Έλληνες, θα περιμέναμε διαφορετική στάση από την Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω στο θέμα της Τουρκίας. Δεν μπορεί, τη στιγμή που έχει τόσες κυρώσεις και μια αντιπαλότητα με τη Ρωσία, να θέσει την Τουρκία να είναι στέλεχος της ευρωπαϊκής ασφάλειας και συνεργασίας, αγνώντας ότι κατέχει ευρωπαϊκό έδαφος. Άρα, παρά το γεγονός ότι η Κύπρος είναι μικρή χώρα και η Ελλάδα είναι μεσαία χώρα, οφείλουμε όχι μόνο να προασπίζουμε τα δικά μας εθνικά συμφέροντα, αλλά ταυτόχρονα να έχουμε λόγο και να επηρεάζουμε το ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Πείτε μου 2 λόγια παραπάνω για το συνέδριο, διότι έχει ενδιαφέρον. Το συνέδριο είναι από το συνδιοργανώνω, δεν είναι το πρώτο που είχαμε. Ναι. Το συνδιοργανώνουμε με το European Policy Center, η κυριότερη δεξαμενή σκέψη των Βρυξελών. Θα υπάρξει στέλεχος από τις Βρυξέλλες που θα έρθει να πει τις δικές τις απόψεις σε σχέση με τα θέματα ασφαλείας και αναμένω να πούν και τη Ρωσία, την Ουκρανία, τη Μολδαβία, τη Γεωργία και την προοπτική της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ζήτησαν να υπάρχει από δικιάς μας πλευράς, εκτός από τη δική μου τη συμμετοχή, να υπάρχει στέλεχος από κυβερνητική υπηρεσία και της αντιπολίτευσης. Από κυβερνητικής υπηρεσίας δεν κατέστη δυνατόν για 1.002 λόγους, είναι πιεσμένοι όλοι, οπότε πήρε έναν πρέσβη επιτιμή, τον Παναγιώτη τον Παπαδόπουλο, και από αντιπολίτευση την κυρία Σταύρη Καλοψηριώτου του ΑΚΕΛ. Μάλιστα. Λοιπόν, πού θα γίνει στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας στις 6. Στις 6 και το απόγευμα. Από δικής μου σκοπιάς θα έχω μια ολική προσέγγιση για τα θέματα και τις θέσεις κατά τη δική μου άποψη της Κύπρου. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλείνοντας, απλώς για να το τελειώσουμε το θέμα, ο Πούτιν είπε ότι αν οι Ευρωπαίοι θέλουν πόλεμο, εμείς είμαστε έτοιμοι. Πιστεύετε ότι θα μπορεί να ξεσπάσει κάτι τέτοιο? Δεν θέλω να σκεφτώ τέτοιο πράγμα. Θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος θα πριτανεύσει η λογική από όλα τα εμπλεκόμενα μέρη. Είμαστε εκεί όμως. Κοιτάξτε, είμαστε εκεί. Κοίταξε κάτι. Ξέρετε, όταν θα έκανα το διδακτορικό μου, είχα πει στον καθηγητή μου ότι θέλω να διερευνήσω την βασική υπόθεση εργασίας, κατά πόσον οι άνθρωποι είναι απόλυτα ορθολογιστές όταν παίρνουν αποφάσεις. Χαμογέλασε και μου λέει, μην το κάνεις, δεν θα σου υπογράψει τέτοια διατριβή. Πάρε το διδακτορικό σου και κάτω μετά. Και τι έγινε, τα τελευταία χρόνια υπάρχουν συγγράμματα που λένε ότι οι ανθρώποι, κράτη, κόμματα, εταιρείες δεν είναι 100% ορθολογιστές. Δυστυχώς. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι δεν μπορείς να μιλάς για πόλεμο μεταξύ μεγάλων δυνάμεων στην πυρηνική εποχή, κύριε Μιχάλαρη. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.